Γεια σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε εδώ. Κανονικά πρέπει να έρθω απέναντι, να κάνουμε όλοι μαζί ένα κύκλο. Είναι λίγο παράξενο τώρα αυτό εδώ, αλλά και μεγάλη τιμή. Ευχαριστώ τον Μανώλη και τα παιδιά του Συλλόγου για την πρόσκληση. Να καλωσορίσω και όλους όσους είναι στο Zoom και χαίρομαι πάρα πολύ που τους βλέπω, δικοί μου αγαπημένοι άνθρωποι. Γεια σας κύριε Θωμά. Γεια σας Ασπασία. Ναι, εδώ είμαστε στο χωριό μου. Είμαστε στο χωριό μου, στην ωραία Μαχαιρά, καλώς στην Ασπασία. Ναι, καλώς τη. Το θέμα που επιλέξαμε λοιπόν σήμερα, καταρχήν εντάξει, εγώ στη Μαχαιρά είμαι γνωστή η Μαρία του Καντηρομιχάλη και το Μαριό Τσικούλας. Εντάξει. Οι υπόλοιποι μαθητές μου με ξέρουν η κυρία Κανδεράκη, ψυχοθεραπεύτρια. Οπότε είπα να τα συνδυάσουμε όλα αυτά, μέρες που είναι, Μεγάλη Σαρακοστή που είναι, και να ωφεληθούμε, να συνδυάσουμε δηλαδή το κομμάτι το πνευματικό της θρησκείας της Μεγάλης Σαρακοστής με το κομμάτι της ψυχολογίας. Γιατί το ένα έρχεται και συμπληρώνει το άλλο. Ωραία. Ο δάσκαλος μου, ένας από τους δασκάλους μου, έλεγε ότι ο προορισμός του ανθρώπου είναι να φτάσει στο Χριστό. Είναι, λέει, παραδείγματος χάρη, σαν να ξεκινάς από το Ηράκλειο και ο προορισμός σου είναι να φτάσει στα Χανιά. Αλλά αν στο δρόμο σου σκάσει το λάστιχο, πρέπει να κατέβεις από τα μάξι να ασχοληθείς με το λάστιχο. Άρα, ενώ ο προορισμός είναι η αγάπη του Χριστού, εάν στο εντωμεταξύ πρέπει να πάρω ένα διαζύγιο ή έχω ένα καυγά και θέλω να το φροντίσω για να μην πάρω διαζύγιο, έρχεται εκεί η ψυχολογία και βάζει ένα Hansa Plus, δίνει μια λύση για να ευνοήσει μετά τη συνέχεια αυτού του ταξιδιού. Οπότε είναι αναπόσπαστα στοιχεία η πνευματικότητα και η θρησκεία, τουλάχιστον και με τους δασκάλους που εγώ έχω ή εγώ είχα. Οπότε αυτό που θα κάνουμε σήμερα είναι, θα πάρουμε τη Μεγάλη Σαρακοστή που ξεκινάει από το Τριώδιο, 3 εβδομάδες που είναι το Τριώδιο, η Μεγάλη Σαρακοστή και η Μεγάλη Εβδομάδα, και θα πάρουμε επιγραμματικά τα Ευαγγέλια και να δούμε τι ψυχολογική συμβουλή ή συμπέρασμα ή όφελος μπορούμε να έχουμε από αυτό ή να εξάγουμε από αυτό. Εντάξει, εννοείται ότι με ρωτάτε ό,τι θέλετε και κατά τη διάρκεια και μετά, έτσι ώστε να το χαρούμε και να ωφεληθούμε όλοι. Συμφωνεί? Ωραία. Το Τριώδιο ξεκινάει την πρώτη Κυριακή και με το Ευαγγέλιο του Ευαγγελιστή Λουκά, που είναι ο Τελώνης και ο Φαρισαίος. Εν συντομία να σας πω ότι είναι ο Τελώνης, που αυτός που μαζεύει τους φόρους, που είναι επιγραμματικά ο αμαρτωλός, ενώ ο Φαρισαίος επικαλείται και διατυμπανίζει, εγώ που πάω στην εκκλησία, εγώ που νηστεύω, εγώ που διαβάζω τις γραφές, εγώ είμαι ο Άγιος, αυτός θα πάει στην κόλαση. Το θυμηθήκατε το Ευαγγέλιο? Αυτό το Ευαγγέλιο ξεκινάει λοιπόν η πορεία προς το Πάσχα να μας διδάξει ταπεινοφροσύνη. Η πορεία προς το Πάσχα ξεκινάει με τη συγνώμη του Τελώνη, που συνειδητοποιεί τα λάθη του και λέει εγώ τώρα θα μοιράσω αυτά που έκλεψα από τους ανθρώπους. Άρα εδώ στην ψυχοθεραπεία εμείς ξεκινάμε με την αναγνώριση της ευθύνης. Δηλαδή έχεις ένα ψυχολογικό πρόβλημα, έχεις ένα καυγά στο σπίτι σου, στην οικογένειά σου, στο γάμο σου. Εμείς όταν κάνουμε ας πούμε ραντεβού ή ο καθηγητής μου, ο αγαπημένος ο κύριος Καραγιάννης, η κυρία Καραγιάννη, λέει η κυρία Καραγιάννη, λέει έχω ας πούμε μια σύζυγο και μου λέει ο άντρας μου που είναι έτσι κι αλλιώς και αλλιώτικα και γυρίζει και της λέει η ψυχίατρος, λέει ωραία, αυτά που μου λες κατηγόρια για τον άντρα σου, εγώ τώρα τι να τα κάνω, αφού δεν κάθεται στην άλλη καρέκλα για να του πω, μήπως να ασχοληθούμε με τη δικιά σου την ευθύνη, με το μερτικό που εσύ έχεις σε αυτό. Οπότε και αυτό το Ευαγγέλιο έρχεται να μας διδάξει. Κοίταζε εσύ την πάρτη σου, ανέλαβε εσύ το μερίδιο της ευθύνης που σου αναλογεί και άστονα και τον άλλο με τις αμαρτίες του, με τα λάθη του ή με την αντοχή που έχει. Εντάξει, κατανοητό? Συγγνώμη, ναι. και αν εμείς δεν έχουμε αντοχή. Δεν έχουμε αντοχή σε τι πράγμα? Να δεχτούμε το άλλο. Να δεχτούμε το άλλο, ποιο άλλο? Με τα λάθη του και όλα αυτά. Σε κάθε σχέση, καλώς τη Μαρία, σε κάθε σχέση υπάρχει ένα ποσοστό ευθύνης. Το ποσοστό ευθύνης δεν είναι πάντα 50-50, μπορεί να είναι 50-50, μπορεί να είναι και 95 με 5%. Ναι. Ωραία. Εδώ αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι το 5% που μου αντιστοιχεί εγώ το αναλαμβάνω. Δεν μπορώ εγώ να ασχοληθώ με το 95% του αλουνού.
Το 5% ή το 10% που μου αντιστοιχεί εμένα, που καμιά φορά δεν είναι απαραίτητο να είναι και κάτι που έκανα, το 5% μπορεί να είναι και κάτι που εγώ επιτρέπω ο άλλος να κάνει. Και όταν εγώ επιτρέπω ο άλλος να κάνει, πάλι έχω μερίδιο ευθύνης. Κατανοητό? Ωραία. Το δεύτερη Κυριακή του Τριωδίου είναι η παραβολή του ασώτου ιού. Ο άσωτος που είπε στον πατέρα του, μοιράσουμε την περιουσία και δώσε μου το μερτικό μου, και έφυγε και πήγε και τα σκόρπισε και τα φάγε και εν τέλει πεινούσε και έβοσκε χείρους για να μπορέσει να ζήσει, και κάποια στιγμή λέει ήρθε αυτό και κατάλαβε ποιανού γιος ήτανε και μάζεψε τα κουράγια του και γύρισε στον πατέρα του και μετάνιωσε, και ο πατέρας είπε σφάξτε τον μόσχο, το σιτευτό, νεκρός ήτανε και αναστήθηκε, χαμένος ήτανε και βρέθηκε. Ωραία. Και εκεί που γιορτάζανε ήρθε ο μεγάλος αδερφός και παραπονέθηκε ότι μα εγώ που είμαι εδώ και δεν έφυγα ποτέ, δεν μου έδωσες ποτέ ούτε ένα ερήφιο, και ο άλλος που έφυγε και έφαγε όλη την περιουσία έσφαξε στο μόσχο το σιτευτό. Αυτή η παραβολή διδάσκει το εξής. Πρώτον, ότι πάλι μας το έλεγε ο καθηγητής μου στην ψυχολογία. Δεν υπάρχει μεγάλη αμαρτία να μην μπορεί να συγχωρεθεί από τον Χριστό. Αλλά για να συγχωρεθεί προηγείται τι? Η μετάνοια. Και ο πρώτος που μπήκε στη Βασιλεία των Ουρανών ποιος ήτανε? Ο ληστής. Ο εξ αριστερών ληστής στο Σταυρό που είπε «Μη τι μου Κύριε όταν έρθει τη Βασιλεία σου». Άρα, που ήταν όλη του η ζωή μες στην αμαρτία, και την ίστατη ώρα είπε «Μη τι μου Κύριε». Και αυτό τον έβαλε στη Βασιλεία των Ουρανών. Άρα, η μετάνοια είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να δοθεί η συγχώρεση. Το καταλαβαίνετε? Αντίστοιχα λοιπόν και στην ψυχοθεραπεία είναι να αναλάβω εγώ ότι έτσι όπως την πήγα τη ζωή μου μέχρι τώρα, έχω ευθύνη, δεν με συμφέρει αυτό, και γιατί η μετάνοια στη δικιά μας τη θρησκεία έχει κάτι πάρα πολύ κομψό και αξιοπρεπές. Η μετάνοια, η λέξη είναι μετάνοω, δηλαδή μετά τη νόηση, αλλάζω νόηση που εμπεριέχει δράση. Η μετάνοια στην Ορθόδοξη θρησκεία δεν έχει τύψεις, δεν έχει ενοχές, έχει δράση. Δηλαδή, ο Τελώνης την προηγούμενη Κυριακή είπε «Μετανοώ και μοιράζω τα λεφτά που λήστεψα». Δηλαδή, το μετάνοια έχει και επανόρθωση. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν εγώ κλέβω από το ταμείο της Εκκλησίας ή το ταμείο του Συλλόγου και μετανιώσω, δεν υφίσταται μετάνοια αν συνεχίζω να κλέβω. Καταλαβαίνετε? Άρα δεν μπορεί και να δοθεί συγχώρεση εάν συνεχίζει να υπάρχει η πράξη αυτή. Να συγχωρήσουμε όταν σταματήσει. Ο κ. Καραγιάννης, θα τους αναφέρω σήμερα τους δασκάλους μου πάρα πολύ συχνά. Ήταν 38 χρόνια διευθυντής στο Κέντρο Παιδοψυχικής Υγιεινής στην Αθήνα, για οικογένειες, εφήβους, παιδιά. Πηγαίνανε λοιπόν εκεί πολύ συχνά και κακοποιημένοι, είτε έφηβοι είτε σύζυγοι. Και έλεγε ότι για να συγχωρήσεις τον πατέρα σου που σε κακοποίησε, πρέπει να σταματήσει η πράξη. Εάν υφίσταται η πράξη, δεν μπορεί να υπάρξει συγχώρεση. Το καταλαβαίνετε? Άρα και στην ψυχολογία πρέπει να σταματήσει, καλώς την παπαδιά, πρέπει να σταματήσει καλώς ήρθατε, να σταματήσει αυτό που μας ενοχλεί για να μπορέσει να έρθει μετά η ίαση. Και έχει δράση. Στην πρώτη Κυριακή λοιπόν είναι αναγνωρίζω την ευθύνη, αναγνωρίζω τι μου φταίει, αλλά μετά είναι κάνω έτσι, έχει κόπο. Ανασκουμπώνω τα μανίκια και ξεκινάω. Η τρίτη Κυριακή στο Τριώδιο αναφέρεται στη Δευτέρα Παρουσία και στην ίστατη κρίση. Ευαγγελιστής Ματθαίος. Εγώ μια εξειδίκευση που έχω κάνει ονομάζεται υπαρξιακή ψυχοθεραπεία. Καλώς τη Χρυσούλα. Καλώς, γεια σου Θέσποινα. Που ονομάζει, τι είναι η υπαρξιακή ψυχοθεραπεία? Είναι πού οδεύει η ύπαρξή μου. Πού οδεύει η ύπαρξή μου. Δηλαδή, με αυτό το δρόμο που πηγαίνω, η ύπαρξή μου μετά από 1 χρόνο πώς θα είναι. Μετά από 5 χρόνια πώς θα είναι. Μετά από 10, στα 85 μου πώς θα είναι. Ωραία. Εάν τώρα τσακώνομαι με όλους και είμαι 50 ξέρω εγώ, να το βάλω στο μυαλό μου τώρα που έχω ακόμα δυνατότητα, αν εγώ τσακώνομαι τώρα με όλους, στα 80 μου πώς θα είναι εάν δεν έχω κανένα κοντά μου.
Αλλά δεν έχει νόημα να φτάσω 80, να μην έχω κανένα κοντά μου και μετά να λέω, κοίτα στα 50 μου έπρεπε να είμαι λίγο πιο υποχωρητική, καλώς στην αριστεία, έπρεπε να είμαι λίγο πιο ευγενική, έπρεπε να είμαι πιο διαλλακτική. Το καταλαβαίνετε? Άρα, έτσι όπως στην Τρίτη Κυριακή στο Τριώδιο μας λέει υπάρχει και Δευτέρα Παρουσία, δηλαδή υπάρχει ίστατη κρίση. Που τι σημαίνει αυτό? Ας πούμε ότι... Τι να πω, με αδίκησε η Αμαλία ή με αδίκησε η κυρία Γιώτα. Ωραία. Να την αδικήσω κι εγώ. Μου είπε μια κουβέντα. Να πω εγώ δυο. Να πω εγώ δυο. Καμιά φορά το συμφέρον δεν είναι μετρήσιμο. Καμιά φορά το συμφέρον συμφέρει να υποχωρήσω. Συμφέρει να πληρώσω παραπάνω καμιά φορά. Να σας διακόψω. Παρακαλώ. Υποχωρώ. Λέξη υποχωρώ. Εάν αυτή όμως η λέξη υποχωρώ είναι... Εμένα είναι στο είναι μου μέσα. Με έχει πληγώσει όμως αυτό. Καλώς τους. Πληγώνομαι πάρα πολύ εύκολα. Δεν βλάπτω κανένα. Γεια σας, καλώς ήρθατε, καλώς τους. Λοιπόν, όλες οι έννοιες εμπεριέχουν μία βασική προϋπόθεση που λέγεται διάκριση. Είπαμε και πριν, ο πατέρας του Άσου του Ιού υποχώρησε και συγχώρεσε και έκανε και πανηγύρι, αλλά υπήρχε η διάκριση τι, ότι κοίτα, ο άλλος μετανόησε. Ο άλλος θέλει να επανορθώσει. Εάν ο πατέρας είχε συγχωρήσει αυτόν τον Άσο το Υιό, χωρίς ο άλλος να έχει μετανοήσει, τι πρόβλεψη κάνουμε? Τι θα γινότανε? Δεν υποχωρούμε αδιακρίτως. Δεν συγχωρούμε αδιακρίτως. Ναι. Θυμάμαι πριν από μερικά χρόνια είχα μία κυρία και ερχόταν στο γραφείο για συμβουλές και ένα από τα θέματα που μου είχε φέρει ήταν ότι ο γιος μου 22-23 χρονών που είναι φοιτητής στα ΤΕΗ είναι αλκοολικός. Το οποίο είναι κάτι που το είχε μάθει από τον πατέρα του. Το οποίο ξεκινάει με το ένα, κάνουμε μια παρέα, άρα να κάνουμε και το μέγεθος της καλής παρέας είναι πόσο μεγάλη μεθιά θα είναι. Οπότε έτσι έμαθε και το παιδί ότι για να είμαι καλός στις παρέες σημαίνει πρέπει να πίνω κούπες. Αυτό το μάθημα έχει πάρει από το παιδί. Οπότε είναι 22-23 χρονών, που σημαίνει δεν μπορεί να προχωρήσει τις σπουδές του, δεν μπορεί να στεριώσει δουλειά και έχει πρόβλημα. Του λένε ότι πρέπει να πάω στο ΚΕΘΕΑ γιατί θα έχεις θέμα με το αλκοόλ. Εγώ δεν έχω τίποτα. Δεν υπάρχει μετάνοια, λοιπόν, δεν υπάρχει συνειδητότητα. Αυτά που είπαμε στα δύο προηγούμενα. Και σηκώνεται και πάει η μητέρα στο ΚΕΘΕΑ. Πήγαινε η μητέρα 1 χρόνο στο ΚΕΘΕΑ και το παιδί δεν. Και από το ΚΕΘΕΑ της είπανε, θέλει αυστηρή αγάπη, αγαπητική αυστηρότητα. Και της λέει, θα του πεις ότι εδώ στο σπίτι της μάνας σου είσαι ευπρόσδεκτος, ό,τι και να γίνει, πάντα θα υπάρχει να πιάσει το φαΐ. Αν ξαναμεθύσεις όμως η πόρτα θα είναι κλειστή. Αν έρθεις μεθυσμένος, η πόρτα θα είναι κλειστή. Πρέπει να του το πείτε και μετά να αντέξει η καρδιά σας να το κάνετε. Του το είπανε. Ναι, μαμά, δεν θα το ξανακάνω. Έλα σου. Το ξανάκανε. Και έφτασε 4-5 ώρα το πρωί, που τον φέρανε σηκωτό οι φίλοι του και χτυπούσαν τα κουδούνια έξω από την πόρτα και ήταν πίσω από την πόρτα η μάνα με κλειδωμένη την πόρτα και κόντρα το κλειδί, να κλαίει αυτός απ' έξω, βάλαμε μαμά μέσα, να κλαίει η μάνα από μέσα. Και λέει, η ψυχή μου πόνεσε εκείνο το βράδυ και μύθηκε στο κεφαλόσκαλο, δεν τον άφησε να μπει μέσα. Και μετά από αυτό πήγε στο ΚΕΘΕΑ και πήγαινε 2 χρόνια ο νεαρός και έτσι σώθηκε. Εάν η μητέρα εκεί υποχωρούσε χωρίς τη διάκριση των αγαπητικών ορίων, το παιδί της δεν θα είχε σωθεί. Εντάξει, ωραία. Έπρεπε να τα αντέξεις αυτό. Έπρεπε να τα αντέξεις εκεί. Οπότε, στην κρίση, λοιπόν, στη Δευτέρα Παρουσία που λένε ότι είναι ίστατη κρίση, εκεί, δηλαδή, έχουμε όλοι μας αγαπημένους ανθρώπους που έχουμε χάσει. Σήμερα τιμήσαμε 2 από αυτούς και κάθε Κυριακή έχει ένα χαρτί στο στήλο.
Ωραία. Για αυτούς τώρα έχει σημασία αν μας πήρανε μισό μέτρο από το οικόπεδο κάποιος γείτονας, εάν μας τρακάρανε, αν χάσαμε κάτι, εάν μας έχει καμία σημασία για αυτούς? Όχι. Εντάξει. Άρα, στην υπαρξιακή ψυχοθεραπεία λέμε, βάλε στο μυαλό σου ότι είσαι στη δύση της ζωής σου, 95 χρονών. Πώς θα θες να είσαι τότε για να είσαι καλά? Θες να έχεις, ας πούμε, μια στοιχειώδη ευεξία? Θες να έχεις αγαπημένους ανθρώπους γύρω σου? Θες να έχεις μια οικονομική αξιοπρέπεια? Θες να έχεις ένα αίσθημα δικαιοσύνης ότι εγώ δεν έκανα κακό σε κανένα? Θες να έχεις ένα αίσθημα ότι κοίτα, εγώ είχα 2 όνειρα και τα έκανα? Διαφορετικά είναι ο καθένας, πώς τι ονειρεύεται και στα 95 του. Οπότε μετά τα παίρνουμε αυτά τα στοιχεία και λέμε στο σήμερα, αν θέλω στα 95 μου να με στυλώνουν τα πόδια μου, τώρα σήμερα πρέπει να κάνω λίγο δίαιτα. Πρέπει να κάνω λίγο περπάτημα. Αν στα 95 μου θέλω να έχω αγαπημένους ανθρώπους, σήμερα πρέπει να πάρω ένα τηλέφωνο κάποιον. Πρέπει να πάρω ένα δώρο, πρέπει να πάω σε ένα γάμο, πρέπει στη γιορτή μου να κάνω ένα τραπέζι. Πρέπει να συμμετέχω λίγο στο σύλλογο. Αγαπημένοι άνθρωποι. Ωραία. Αν θέλω στα 95 μου να μην μετανιώνω ότι άφησα ανεκπλήρωτα όνειρα, σήμερα να το πάρω εκείνο το πτυχίο, να πάω εκείνο το ταξίδι, να το κάνω εκείνο το χόμπι. Κατανοητό? Το μέλλον δηλαδή καθορίζει το πώς θα ζήσουμε τη ζωή μας σήμερα. Έτσι όπως στο τρίτο Ευαγγέλιο, στο τριώδιο σου λέει, εκεί που θες να είσαι καλά, στη δεύτερη παρουσία ή στην τελική κρίση, πώς θα είναι η ζωή σου σήμερα για να είναι εκεί η τελική κρίση? Η συγχωρεμένη γιαγιά μου, η Καντερομαρία, η μαμά του μπαμπά μου, έλεγε την εξής ιστορία. Κοπέλι τώρα εγώ και η γιαγιά μου πέθανε και ήμουν εγώ στο γυμνάσιο. Και έλεγε αυτή την εξής ιστορία, ότι μπαμπά όπου δυσκολεύομαι θα μου συμπληρώσεις. Ότι είναι, λέει, μια κυρία και έχει πεθάνει. Και ιστορία και ανέκδοτο μαζί. Και ενώ θεωρούσα ότι εγώ δεν έχω βλάψει κανένα στη ζωή μου, και όντως δεν έχω βλάψει κανένα, η κρίση τέλος πάντων την έβαλε να είναι όχι στον παράδεισο, αλλά σε ένα μεγάλο λάκκο, λέει, σαν λίμνη με λάσπες. Οπότε ήταν, λέει, συνέχεια μες στην υγρασία, μες στις λάσπες, μες στα βούρκα, Και έκανε ένσταση στον Άγιο Πέτρο, ότι ρε παιδάκι μου, αφού εγώ δεν έχω βλάψει κανένα, γιατί με έχετε βάλει εδώ? Και εκεί της είπε ο Άγιος Πέτρος ότι δεν είναι μόνο το να μην βλάψεις κανένα, είναι και τι καλό έχεις κάνει για τους άλλους ανθρώπους. Τι έχεις προσφέρει. Οπότε, λέει ο Άγιος Πέτρος, λέει και στους αγγέλους, λέει, ελάτε να δούμε τι έχει προσφέρει αυτή. Τι έδωσε σε κάποιον που είχε ανάγκη. Λέει, να, κάποτε έδωσα, της λέει, τι έχεις προσφέρει? Λέει, να, σε κάποτε περνούσε ένας και του έδωσα 2 γκρομιδόφυλλα. Και λέει, ωραία, δώσ' της τώρα τα 2 κρομιδόφυλλα, πιάσω από τα κρομιδόφυλλα να σε σύρω έξω από τη λάσπη. Και αν αντέξουν τα κρομιδόφυλλα θα βγεις από τη λάσπη. Εντάξει, αυτή ήταν η ιστορία της γιαγιάς μου της Καντερομαρίας. Οπότε, και έχω ένα καλό φίλο, μάλιστα έχει σήμερα γενέθλια, ο οποίος, χωρίς να το ξέρει κανείς, το Πάσχα θα πάει να πάρει 5-10 σακούλες ψώνια, να πάνε τα αφήσει έξω από πόρτες φτωχών οικογενειών που ξέρει ότι έχουν ανάγκη και δεν θα χτυπήσει ούτε το κουδούνι. Ξέρει ανθρώπους που του κόψανε το ρεύμα ή του κόψανε το νερό γιατί δεν έχει, να πάει στη ΔΕΙΑ ή να πληρώσει το νερό και δεν ξέρει μετά κανείς ποιος πλήρωσε το νερό. Ο άλλος του έχουν φάει δηλαδή λεφτά άνθρωποι, το έχουν εκμεταλλευτεί. Θα πάει κάθε Παρασκευή, θα κλείσει το μαγαζί, να πάει στη Βόρους, να ανάψει το καντήλι της μάνας και του πατέρα του και να ανάψει και του θείου και μια φορά με πήρε βόλτα και μετά από τους Βόρους και από το Ζαρό και τα πιτσίδια, του λέω ευτυχώς που μετράνε και τα καλά έργα και όχι μόνο οι κατσουκανιές που κάνει κανείς. Λίντα, αυτό είναι η ελπίδα μου. Το ισοζύγιο να είναι παραπάνω τα καλά από τα φάλτσα. Και κάπως έτσι τελειώνει το τριώδιο και ξεκινάνε οι εβδομάδες της Μεγάλης Σαρακοστής. Η πρώτη Κυριακή της Μεγάλης Σαρακοστής είναι το Ευαγγέλιο όπου ο Φίλιππος βρήκε τον Ναθαναήλ. Από εκεί προκύπτει και η ρίση, έβρικε ο Φίλιππος τον Ναθαναήλ. Ότι
ο Απόστολος Φίλιππος βρήκε ένα φίλο του, τον Ναθαναήλ, και τον έφερε σαν μαθητή στον Χριστό, και όταν ο Χριστός είδε τον Ναθαναήλ, είπε «Να ένας αληθινός Ισραηλίτης, στον οποίο δεν υπάρχει δόλος». Δηλαδή, σαν να έκανε συνέντευξη για δουλειά ο Χριστός, για να μαζέψει τους 12 μαθητές. Και αξιολογούσε, αξίζει δεν αξίζει. Και στον Ναθαναήλ βρήκε ότι ήταν ένας άνθρωπος χωρίς δόλο, δηλαδή χωρίς κακία. Δηλαδή δεν θα μπορούσε επίτηδες να κάνει αμαρτία ή να κάνει κάτι κακό σε κάποιον. Αυτό μου θύμισε, καθώς προετοιμαζόμουν χθες για την ομιλία, είχα τη χαρά πριν από πολλά χρόνια, το 2005 νομίζω, 2005 δούλευα σε μια δημόσια υπηρεσία που ήταν ακριβώς απέναντι από την Αρχιεπισκοπή στο Ηράκλειο. Και καθώς ήμασταν στον 5ο όροφο, ήμασταν ίσα-ίσα με την ταράτσα της Αρχιεπισκοπής, όπου έβγαινε ο τότε Αρχιεπίσκοπος ο Ειρηναίος και πούτζε τα λουλούδια του κάθε μέρα. Και έτσι είχα και ένα γνωστό ψυχολόγο από τα Χανιά που τον ήξερε προσωπικά τον Ειρηναίο και μου λέει «Μα αν θα ζητήσει να τον δεις, θα χαρεί να σε δει». Και όντως, συναντηθήκαμε κάποια φορά λοιπόν με τον Ειρηναίο, με δέχτηκε στην Αρχιεπισκοπή και θυμάμαι και μου είχε πει τη διαφορά ανάμεσα στα λάθη με την αμαρτία. Και λέει «Παιδί μου, λάθη κάνουμε όλοι μας. Αμαρτίες να μην κάνουμε». Και λέω «Και ποια είναι η διαφορά?» Ποια είναι η διαφορά? Εσείς ποια λέτε ότι είναι η διαφορά στα λάθη με τις αμαρτίες? Συμμετέχει και το Zoom, άμα θέλετε να συμμετέχετε. Ποια είναι η διαφορά στα λάθη με τις αμαρτίες? Η αμαρτία είναι όταν κάνεις το λάθος από κακία. Όταν κάνεις το λάθος επισκοπού. Δηλαδή, το να πάω να περάσω τώρα από εκεί και να σκοντάψω στο πόδι της Αμαλίας, έγινε κατά λάθος και ακόμα και να την πατήσω της που έχω μωρά Αμαλία, συγγνώμη, δεν το είδα. Ναι. Αλλά το να πάω να της δώσω μια γκλωτσά, αυτό είναι αμαρτία. Το να πάω να παρκάρω ή να ξεπαρκάρω και να γρατζουνίσω το διπλανό αυτοκίνητο και να αφήσω το νούμερό μου στον μπαμπρίζ για να πω συγγνώμη, καθώς ξεπάρκαρα, σας χτύπησα στον προφυλακτήρα, πάρτε με να σας αποζημιώσω τη ζημιά, αυτό είναι λάθος. Έκανα ένα λάθος στο παρκάρισμα, εντάξει. Αλλά το να κάνω το λάθος και να σηκωθώ να φύγω, να εγκαταλείψω το αμάξι, αυτό είναι αμαρτία. Το καταλαβαίνετε? Έτσι λοιπόν που ο Ναθαναήλ δεν είχε δόλο, δεν είχε κακία μέσα του, έτσι κι εμείς. Λάθη σίγουρα θα κάνουμε. Άθελά μας δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην πληγώσουμε έναν άλλο άνθρωπο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι μεγάλη έπαρση να θεωρούμε ότι εγώ δεν έχω πληγώσει κανένα. Εγώ πάντως έχω πληγώσει. Άθελά μου έχω πληγώσει. Εντάξει. Ναι. Αλλά η διαφορά είναι, ποιο είναι το... Σαν να ξυπνήσω και να λέω, τι θα κάνω τώρα σήμερα να πληγώσω την κυρία Ουρανία. Τι θα κάνω τώρα σήμερα να κάνω κακό στη Μαρία. Αυτό, η δολοπλοκία, αυτό είναι αμαρτία. Το επίτηδες. Κατανοητό? Ωραία. Την ίδια Κυριακή, την ίδια πρώτη Κυριακή της Σαρακοστής, γιορτάζουμε και την αναστήλωση των εικόνων. Που βγάζουμε όλες τις εικόνες από την εκκλησία και κάνουμε περιφορά. Που στην αναστήλωση των εικόνων στο Βυζάντιο είχαν γίνει σκοτωμοί, Ιστορικά λένε ότι γιατί άλλοι θέλανε να υπάρχουν εικόνες και άλλοι λέγανε ότι... Μα επειδή τότε περάσαμε από την ειδωλολατρεία. Καταρχήν να κάνω μια παρένθεση και να σας πω ότι όταν ήρθε ο Χριστός στη γη, ποια θρησκεία υπήρχε? Η ειδωλολατρεία. Το 12θεο, πιστεύανε στα είδωλα. Ωραία. Ήρθε ο Χριστός και δεν έγινε η μετατροπή στην χριστιανική θρησκεία αμέσως. Όλοι οι Απόστολοι πεθάνανε με μαρτύρια, εκτός του Ευαγγελιστή Ιωάννη που πέθανε σε βαθιά γεράματα στην Πάτμο. Όλοι οι υπόλοιποι πεθάνανε με μαρτύρια. Και τους διώκανε τους χριστιανούς. Ακόμα και ο Μέγα Κωνσταντίνος ήταν μέγας διώκτης και σφάχτης των χριστιανών εναντίον τους. Εξαιτίας της μάνας του, της Αγίας Ελένης, πίστεψε. Ωραία. Και ο Μέγα Κωνσταντίνος μετέτρεψε τη χριστιανική θρησκεία σε επίσημη θρησκεία του Βυζαντίου, αλλά πότε? Το 325 μετά Χριστό. Δηλαδή, επί 325 χρόνια οι χριστιανοί τους κυνηγούσανε. Ήτανε κρυφά χριστιανοί. Δεν το μαρτυρούσανε, γιατί ήτανε αποκεφαλισμός. Χειρότερο και από την τουρκοκρατία. Η τουρκοκρατία επέτρεπε να έχουμε τη θρησκεία μας. Τότε δεν επιτρεπότανε. Άρα,
Όταν ξεκίνησε λοιπόν ο χριστιανισμός και προσκυνούσε ο κόσμος τις εικόνες, οι προηγούμενοι νομίζανε ότι το είδωλο προσκυνούμε, το ξύλο θα προσκυνούμε. Και τελικά μετά από πολλές φασαρίες καταλήξαν ότι δεν προσκυνούμε το ξύλο. Τι προσκυνούμε? Την εικόνα που εικονίζει το ξύλο. Δεν προσκυνούμε το ξύλο. Το πρόσωπο της Παναγίας πάνω στο ξύλο προσκυνούμε. Αυτό λοιπόν και εμείς στην ψυχολογία το λέμε ως εξής, ότι όταν πεθάνει ένας άνθρωπος, είναι στην οικογενειακή ψυχοθεραπεία, και εγώ το έμαθα μετά, αλλά πρώτα το κάναμε στο σπίτι μας και μετά το έμαθα. Δηλαδή, θυμάμαι και ήμουν παιδάκι όταν πέθανε η ξαδέρφη μου η Μαρία από το καλό χωριό και βάλαμε φωτογραφία στο σπίτι μας. Όταν πέθανε η γιαγιά, βάλαμε φωτογραφία στο σπίτι της γιαγιάς. Δεν ξέρω κι εσείς αν το έχετε, αυτός που πεθαίνει δεν βάζουμε μια φωτογραφία και ένα καντιλάκι? Γιατί? Είναι η εικόνα. Πώς βάζουμε την εικόνα της Παναγίας και της Αγίας Εκατερίνης γιατί η εικόνα τι κάνει? Μας υπενθυμίζει το πρόσωπο που εικονίζεται. Άρα με το να έχουμε μια εικόνα της Παναγίας στο σπίτι μας υπενθυμίζει ότι υπάρχει Παναγία. Με το να έχουμε την εικόνα του Χριστού μας υπενθυμίζει ότι ευτυχώς υπάρχει Χριστός. Με το να έχουμε την εικόνα της μαμάς μου τώρα στο σπίτι μας υπενθυμίζει την κυρία Κούλα. Μας υπενθυμίζει τη μαμά. Ωραία. Άρα, όμως οι φωτογραφίες για να έχουν νόημα, όπως και οι εικόνες για να έχουν νόημα, είναι απαραίτητο να προϋπάρχει σχέση. Εάν δεν υπάρχει σχέση με την Παναγία, η εικόνα δεν κάνει πράγμα. Αν δεν υπάρχει σχέση η προηγούμενη με τη μαμά, η φωτογραφία δεν κάνει πράγμα. Εντάξει. Άρα, δεν λατρεύουμε τις εικόνες, λατρεύουμε το πρόσωπο που απεικονίζει η εικόνα, συμβολικά. Στη δεύτερη Κυριακή της Μεγάλης Σαρακοστής είναι το Ευαγγέλιο για τον παράλυτο της Καπερναούμ, που ήταν παράλυτος και ο Χριστός ήταν μέσα σε ένα δωμάτιο και κήρυτε και δεν μπορούσαν να προσεγγίσουν τον Χριστό και ξεκαπακώσανε τη σκεπή και τον κατεβάσανε με τα σκοινιά. Τη θυμάστε αυτή την ιστορία? Και έτσι είπε εκεί ο Χριστός, άρον τον κρέβατό σου και περιπάτη. Στον παράλυτο λοιπόν, πάλι λέει ο δάσκαλός μου ο κύριος Καραγιάννης, φανταστείτε, λέει ο Χριστός, μπροστά στον παράλυτο να του πει, τέκνο μου, άρον τον κρέβατό σου και περιπάτη. Και ο παράλυτος να πει, εγώ δεν θέλω. Στην ψυχοθεραπεία λοιπόν, για να γίνει το θαύμα, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να θέμε να γίνει η αλλαγή. Για να σωθεί ένας γάμος πρέπει να θέλω να προσπαθήσω να σωθεί ένας γάμος. Για να βελτιωθεί η σχέση μου με τα παιδιά μου ή με τους γονείς μου θα πρέπει να θέλω να την κάνω την προσπάθεια. Για να αλλάξω εγώ σαν χαρακτήρας θα πρέπει να θέλω. Όπως και ο παράλυτος τόσο πολύ ήθελε και οι συγγενείς του τόσο πολύ τον στήριζαν που ξεκαπάκωσαν τη σκεπή της οροφής και τον εκρέμασαν με τα σκοινιά τόσο επιθυμία για να βρεθεί. Το θυμάστε εκείνο το Ευαγγέλιο? Ωραία. Άρα εδώ το βασικό είναι να θέλω. Η οποιαδήποτε αλλαγή δεν τη φοβόμαστε αρκεί να υπάρχει αυτό το θέλω. Μάλιστα ο κύριος Καραγιάννης λέει, αμφιβάλλω αν ούτε ο Χριστός μπορούσε να κάνει το θαύμα αν ο παράλυτος έλεγε, όχι, εγώ δεν θέλω. Εγώ δεν θέλω να σηκωθώ. Στην Τρίτη Κυριακή είναι η Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως. Τρίτη Κυριακή της Μεγάλης Σαρακοστής είναι η Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως. Εκεί ο Ιησούς πρώτη φορά μαζεύει τους μαθητές του και τους διηγείται το τι θα ακολουθήσει. Ότι θα υπάρξει μαρτύριο, σταύρωση και Ανάσταση. Και αφού τους λέει τι θα ακολουθήσει, τότε τους λέει «Όστις θέλει ο πίσω μου ελθεί». Δηλαδή εγώ πάω σε αυτό το δρόμο, όποιος θέλει ακολουθεί. Και λέει κιόλας «Άρον το σταυρό αυτού και ακολουθείτο με». Δηλαδή, έχει πολλές έννοιες τώρα εδώ. Πρώτον, ότι ο Χριστός δεν πήγε να χτυπήσει την πόρτα κανενός και να του πει έλα να γίνεις χριστιανός. Και ενώ
στην Αφρική πάνε πολλές θρησκείες, και οι καθολικοί και οι προτεστάντες και οι ορθόδοξοι, και βοηθάνε τους μαύρους για να τους προσελητήσουν να γίνουν χριστιανοί καθολικοί, χριστιανοί προτεστάντες ή χριστιανοί ορθόδοξοι. Μόνο οι ορθόδοξοι κάνουν συσίτια ή ανοίγουν σχολεία ή κάνουν ιατρία ή δίνουν τα παιδιά όπου έχουν ανάγκη, ασχέτως αν βαφτιστούν ή όχι. Ενώ η καθολική σου λέει θα κάνουμε συσίτια σε όσους είναι βαφτισμένοι καθολικοί. Οι άλλοι ξάσας. Οπότε, στην Ορθόδοξη θρησκεία έχουμε αυτή τη διάκριση της ελευθερίας. Θυμάμαι πριν από πολλά χρόνια είχα φιλοξενήσει το Πάσχα ένα συνάδελφο από την Ολλανδία και είχε έρθει Μεγάλη Παρασκευή και του είχα πει, κοίταξε να δεις, μέρες που έρχεσαι εμείς πάμε εκκλησία. Γιατί αυτός δήλωνε ότι ήταν άθεος. Του λέω, ναι, μέρες που έρχεσαι όμως, μου λέει, έχω βαφτιστεί καθολικός, αλλά είμαι άθεος. Λέω, ωραία, μια χαρά, ξάσου, αλλά εμείς μέρες που έρχεσαι, ήρθε ας πούμε Μεγάλη Πέμπτη, αλλά αργά το βράδυ και τον πήγα και τον πήρα από το αεροδρόμιο μετά από την εκκλησία. Αλλά μέρες που είναι, του λέω, εμείς πάμε στην εκκλησία. Οπότε Παρασκευή το πρωί φάγαμε πρωινό, πήγαμε στην αποκαθήλωση. Και εγώ στο Ηράκλειο εκκλησιάζομαι σε μια μικρή εκκλησία που λέγεται Άγιος Ματθαίος. Μάλιστα εκεί συναντάω τη Μαρίκα, την ανιψιά σας, ναι. Μ' αρέσει, είναι μοναστήρι, είναι γυναικείο μοναστήρι μέσα στο Ηράκλειο, έχει 2-3 καλόγριες και ανήκει στο Σινά, ανήκει στην Αγία Κατερίνη του Σινά, είναι σιναήτικο μετόχι. Ο πολυέλαιος είναι από κεριά, δεν είναι από ηλεκτρικό, οπότε Μεγάλη Εβδομάδα κατανοητικά, χωρίς ρεύμα, μόνο με κεριά και με καντήλια, είναι πάρα πολύ κατανοητικά, πάρα πολύ ωραία. Και πάω λοιπόν εκεί, αλλά επειδή είναι μοναστήρι, ξεκινάνε πιο νωρίς και τελειώνουν και πιο νωρίς. Άρα πήγαμε, τέλειωσε η ακολουθία της αποκαθηλώσεως τη Μεγάλη Παρασκευή και μετά, γιατί αυτό είναι κάπου στο Λάκκο, περπατήσαμε, λέω να σε πάω τώρα να μπούμε και στον Άγιο Μινά, να δεις και τον καθεδρικό μας ναό. Στον Άγιο Μινά ήταν εν εξελίξη η λειτουργία της αποκαθηλώσεως. Μπήκαμε, προσκυνήσαμε, ανάψαμε ένα κερί, φύγαμε. Πήγα να τον κεράζω μπουγάτσα στα λιοντάρια. Και εκεί που καθόμασταν να φάμε την μπουγάτσα μου λέει, Μα Μαρία, να σε ρωτήσω, στην εκκλησία σας μπορείτε να μπείτε και να βγείτε ελεύθερα όποτε θέλετε? Λέω, ναι. Μου λέει, γιατί σε εμάς τους καθολικούς δεν επιτρέπεται. Πρέπει να πάνε όλοι, λέει ο παπάς, θα ξεκινήσει η λειτουργία Κυριακή πρωί 8 η ώρα. Και πρέπει να είναι όλοι εκεί 8 παρά 5. Και δεν επιτρέπεται να μπεις αν έχει ξεκινήσει η λειτουργία και δεν φεύγει και κανείς εάν δεν τελειώσει. Γι' αυτό μου λέει δεν άντεχα αυτούς τους περιορισμούς, το νιώθα ότι ήταν πολύ καταπιεστικό. Λέω, στη δικιά μας είναι το όποιος θέλει ο πίσω μου ελθεί. Βέβαια κάποιοι το παρακάνουν αυτό και θα δείτε Μεγάλη Παρασκευή στο Ηράκλειο και μπαίνουν, ανάβουν ένα κερί και μετά βγαίνουν απ' έξω και τρώνε χταποδάκια και καλαμαράκια στις ταβέρνες, αλλά ακόμα και αυτό το συγχωρεί ο Χριστός. Πρώτον, λοιπόν, αυτό το έχει ελευθερία ψυχής και αντίστοιχα και στην ψυχοθεραπεία, αυτός που θέλει θα αλλάξει. Δεν υποχρεώνουμε κανένα. Και στο βαθμό που θέλει η ψυχή του καθενός. Τώρα, το άρον, το σταυρό αυτού και ακολουθήτω μου έχει την εξής έννοια. Πάλι ο δάσκαλός μου, ο κύριος Καραγιάννης, έλεγε το εξής. Στην ενήλικη ζωή, η χαρά προκύπτει κυρίως από το πόσο καλά στεκόμαστε στα δύσκολα. Να το ξαναπώ. Εμένα αυτό με έχει σώσει πολλές φορές. Στην ενήλικη ζωή, στα παιδιά, στην παιδική ζωή, η χαρά προκύπτει. Μας κάνουν τα χατήρια, τα βρίσκουν έτοιμα, μας κάνουν δώρα, είναι διακοπές, έχει παιχνίδια, έχει ανεμελιά. Από εκεί δεν προκύπτει η χαρά? Από το παγωτό, από τη θάλασσα, από το Λούνα Πάρκ. Στην παιδική ηλικία η χαρά προκύπτει από τις απολαύσεις. Και λέει ο δάσκαλός μου, στην ενήλικη ζωή η χαρά προκύπτει κυρίως από το πόσο καλά στέκομαι στα δύσκολα. Δηλαδή, στέκομαι στη μάνα μου που έχει ανάγκη, αυτό μου δίνει χαρά. Στέκομαι στην πολλή δουλειά που έχω και τα καταφέρνω, αυτό μου δίνει χαρά. Εγώ τώρα κάνω το εξής που λέμε, να βάζουμε προοπτική στο μέλλον. Όταν θα έχω 15 πράγματα μέσα στη μέρα να κάνω, εχθές, δόξα τω Θεώ, είχα 2 σεμινάρια. Δούλευα από τις 9 η ώρα το πρωί μέχρι τις 7.30 ώρα το απόγευμα. Και μετά μου λέει μια φίλη μου, παίζει σινεμά και ξεκινάει 8.30 ώρα, θα έρθεις να πάμε? Όταν τέλειωνα από το σινεμά, που βέβαια με τα βίας άντεξα να τελειώσει ο σινεμάς, να μην κοιμηθώ,
Λέω, μωρέ, δόξα ο Θεός Παναγία μου, να θυμάμαι όταν θα είμαι 85 χρονών με μπαστούνάκι και αθλητικά, ότι στα 50 μου άντεχα να δουλεύω 10 ώρες τη μέρα και με στήριζε το σώμα μου να πάω και σινεμά το βράδυ. Δόξα ο Θεός. Άρα, αυτό το ότι αντέχω στα δύσκολα είναι χαρά για την ενήλικη ζωή. Και αλλήμον αν περιμένουμε να τελειώσουν τα δύσκολα για να χαρούμε, την πατήσαμε. Εντάξει, την πατήσαμε. Το άλλο που λέει αυτή η παραβολή και αυτό το Ευαγγέλιο εδώ είναι ότι άρον το σταυρό αυτού και ακολουθείτο μου. Δηλαδή, συγκινούμε με αυτό που θα πω τώρα. Αν κοιταχτούμε όλοι μας εδώ, που γνωριζόμαστε, οι περισσότεροι, μόνο τα νέα παιδιά δεν ξέρω, ξέρουμε ο καθένας τι έχει περάσει αυτός και η οικογένειά του. Και πάλι η γιαγιά μου η Καντερομαρία έλεγε το εξής, ότι μια γυναίκα που παραπονιόταν ότι ήταν χήρα και είχε μεγαλώσει τα παιδιά της μόνη της με τα χωράφια και με δουλειές και όλο γκρίνιαζε γιατί να μου συμβεί εμένα αυτή η ατυχία και τη δυσκολία και εκεί τα κακοτυχία και γιατί εμένα και γκρίνιαζε. Εκκίνησε λέει μια φορά να πάει κάπου και νυχτώθηκε. Και εκεί που νυχτώθηκε βρέθηκε λέει σε ένα περιφραγμένο χωράφι που είχε πολλό λογιό σταυρούς. Άλλοι ήταν ξύλινοι, άλλοι σιδερένοι, άλλοι τσιμεντένοι, άλλοι πέτρινοι. Άλλοι μικροί, άλλοι μεγάλοι, άλλοι μεσαίοι. Και της λέει, ήταν εκεί ένας άνθρωπος, λέει τι είναι εδώ, λέει εδώ είναι πολλοί σταυροί. Και της λέει, για σήκωσε έτσι ναι, και ήταν λέει ένας μικρός πέτρινος, πάει να τον σηκώσει, δεν τα καταφέρνει. Της λέει, για σήκωσε τον άλλο, ήταν ένας πιο μεγάλος, πιο ελαφρύς, αλλά ήταν ξύλινος, μεγάλος, άβολος, δεν τα καταφέρνει. Σήκωσε αυτό, δεν τα καταφέρνει, σήκωσε τον άλλο, δεν τα καταφέρνει. Κάποια στιγμή λέει, σήκωσε αυτόν. Λέει, αυτόν εδώ τώρα μπορώ να τον σηκώσω. Λέει, αυτός είναι ο δικός σου ο σταυρός. Ωραία. Ο κάθε άνθρωπος έχει ένα σταυρό. Έχει ένα δικό του Γολγοθά. Ο οποίος είναι διαφορετικός από του καθενός. Εντάξει. Και λέει εδώ ο Χριστός, όταν σηκώνουμε το σταυρό μας με αξιοπρέπεια και χαρά, είναι σαν να ακολουθούμε τον Χριστό. Στο πώς υπηρετεί ο καθένας το σταυρό που του έχει χρεώσει η ζωή, εκείνη την ώρα είναι σαν να ακολουθεί τον Χριστό όπως τον ακολουθούσαν οι μαθητές του. Δηλαδή, αν εγώ έχω μια αρρώστια, στο βαθμό που την υπηρετώ με αξιοπρέπεια και χωρίς μιζέρια, εκείνη την ώρα είναι σαν να ακολουθώ τον Χριστό. Τα τελευταίο διάστημα που ήταν η μαμά μου δύσκολα, βρισκόταν οι άνθρωποι και λέγανε να εύχεσαι να την ξεκουράσει ο Θεός. Και ενευρίαζα, διαολιζόμουνα. Τι σε πειράζει εσένα, πώς είναι εμένα η μάνα μου. Εγώ τι θέλω να είναι εκεί και να αναπνέει. Και να με κοιτάζει το πρωί να χαμογελάει και να μου λέει κοπέλα μου, παιδί μου. Αυτό εμένα με έφτανε όλη μέρα, ας μην μου ξαναμιλήσω όλη μέρα. Εγώ τον σηκώνω το σταυρό, μου δίνει χαρά, ποιος εσύ να μου πεις. Δεν υπήρχε χειρότερο πράγμα να μου πει κανείς εκείνη την περίοδο, ειλικρινά. Δεν υπήρχε χειρότερο πράγμα. Ωραία. Δικός μου ο σταυρός. Ξέρω εγώ αν τον αντέχω ή δεν τον αντέχω. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ μέσα που έχουν σηκώσει σταυρό πολύ περισσότερο από εγώ. 10 χρόνια, 15 χρόνια. Ωραία. Εκείνη τη στιγμή, να ξέρετε, είναι ο δικός μου σταυρός αυτή τη στιγμή που το πώς τον σηκώνω με αξιοπρέπεια, ακολουθώ τον Χριστό. Και η μαμά μου μπήκε στο νοσοκομείο τώρα τελευταία πριν τα Χριστούγεννα. Τη μέρα των Χριστουγέννων ήμουν στο νοσοκομείο και ήρθαν το απόγευμα, μου φέραν φαγητό, ήρθε παρέα. Εκείνο το πρωί τους έλεγα μετά, άλλο σήμερα το πρωί δεν μπόρεσα να πάω εκκλησία. Αλλά δεν ένιωθα και τύψεις. Διότι ένιωθα, είμαι στο νοσοκομείο, κρατάω το χέρι της μαμάς μου, είναι πιο πολύ εκκλησία και από την εκκλησία αυτό. Και αυτό είναι εκκλησία. Και αυτό είναι εκκλησία. Εντάξει. Άρα, τώρα, στην τέταρτη Κυριακή της Σαρακοστής, είναι το Ευαγγέλιο όπου φέρνουν στο Χριστό ένα σεληνιαζόμενο νέο που έχει μέσα του δαιμόνια. Για να τον ευλογήσει ο Χριστός. Και ο Χριστός λέει στον πατέρα του παιδιού, «Ή δύναστε πιστεύσε, πάντα δυνατά το πιστεύονται». Δηλαδή, εάν μπορέσεις να πιστεύσεις ότι θα γίνει καλά, τα πάντα είναι δυνατά σε αυτό που πιστεύει.
Ο δάσκαλος μου, ο κύριος Καραγιάννης, εξαιρετικός ψυχίατρος που σας τον είπα και πριν, λέει: στην ψυχοθεραπεία δεν μας φοβίζει κανένα θεραπευτικό αίτημα, όσο δύσκολο και να είναι, αρκεί να ισχύουν τα προηγούμενα, να έχει συνείδηση και να έχει θέληση για να μπορεί να τα αλλάξει. Ενώ το να προσπαθούμε να αλλάξουμε κάποιον που δεν έχει συνείδηση και δεν έχει θέληση, και εμείς αναλωνόμαστε για την ακρίβεια, μας έχουν μάθει ότι δεν δεχόμαστε να ξανακάνουμε μετά συνεδρία. Κάποιος που λέει ότι. Και θα σας πω εγώ το εξής. Κάποιος που λέει ότι ρε παιδάκι μου, κάνω το α πράγμα και δεν μ' αρέσει, αλλά δεν θέλω και να το κόψω, δεν θέλω να το σταματήσω. Έχει ελπίδα να τα αλλάξει? Παίζω τζόγο, ρε παιδάκι μου, παίζω ζάρια και χάνω την περιουσία, αλλά εμένα αυτό μ' αρέσει. Δεν θα υπάρχει περίπτωση να τα αλλάξει. Ό,τι και να λέει η μάνα του, ο πατέρας του, ο άντρας του, η γυναίκα του. Άρα το ίδιο και στην ψυχοθεραπεία. Ό,τι και να λέω εγώ. Δηλαδή πάλι είχε έρθει μια οικογένεια, πατέρας και μητέρα από το Ρέθυμνο, που τους έστειλε μια γιατρός, πάλι το παιδί τους 22-23 χρονών, δηλαδή θέμα με το αλκοόλ. Και λέει τρομάξαμε γιατί την προηγούμενη εβδομάδα μας πήρε τηλέφωνο 5 ώρα το πρωί, ήτανε μέσα στην καραντίνα που απαγορευόταν και συναθρήσεις και είχαν μαζευτεί σε ένα καφενιάκι σε ένα χωριό έξω από το Ρέθυμνο. Και αρχίσανε και γλεντούσανε και πίνανε και μετά, ξέρετε, στο Ρέθυμνο κάνουν και τις κούπες. Ξέρετε τις κούπες, με τα νεροπότηρα, σε κάνω κόντρα, σε κάνω κόντρα. Εμέθησε ωστόσο να που μετά πήρε τα μάξι και έχασε το δρόμο, δεν ήξερε προς τα πού είναι το Ρέθυμνο. Και βρέθηκε αλλού. Και 5 ώρα το πρωί πήρε τηλέφωνο και το λέει: δεν ξέρω που είμαι, δεν ξέρω πώς να έρθω. Και λέει: ωραία, πες μας μια ταμπέλα ενός χωριού, κάτι. Τους λέει μια ταμπέλα, ξέρω εγώ, Αρμένοι, και του λέει: στάσου, εκεί ερχόμαστε. Και πήγαν και τον μαζέψαν. Και λέει: το αυτοκίνητο κουτουλημένο δεξιά-αριστερά, γύρω-γύρω. Και λένε οι γονείς του: ευτυχώς δεν σκότωσε κανέναν άνθρωπο. Και του είπανε: θα έρθεις να πάμε στην ψυχολόγο? Λέω: εγώ δεν έχω πρόβλημα. Εκείνο το βράδυ λοιπόν του λένε: ρε παιδάκι μου, ήταν ανάγκη να πιείς τόσο πολύ? Ναι, μου λέει, μα με έκανε κόντρα ο άλλος. Με προκάλεσε. Λέει: και επειδή σε προκάλεσε αυτός, εσύ πρέπει να πιείς? Λέει: ναι, αλλά ο άλλος που με προκάλεσε κατέληξε στο νοσοκομείο. Άρα, μαντιά, εγώ που δεν κατέληξα στο νοσοκομείο, νίκησα. Και μου λέει η μητέρα: να σας τον φέρουμε μια επόμενη φορά? Λέω: όχι. Θα μου δώσετε τα λεφτά τζάμπα. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχει καμία αλλαγή. Μην έρθετε. Σας πάρω τα λεφτά τζάμπα. Δεν θα έχει καμία βελτίωση. Η Πέμπτη Κυριακή της Σαρακοστής είναι πάλι που ο Χριστός προαναγγέλει το μαρτύριό του και λέει: αυτό θα γίνει, θα περάσω μαρτύριο, σταύρωση, θα πεθάνω και θα αναστηθώ και μετά θα είμαι στην Βασιλεία των Ουρανών. Και εκεί, λέει, οι μαθητές του, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, πήγαν και τον εξαιμοναχιάσανε και του είπανε: όταν θα έρθει στη Βασιλεία των Ουρανών, να μας βάλει σε εμάς εκ δεξιών και εξεγονίμων. Να με βάζει να κάτσουμε από τη μία μεριά. Και τα ακούνε, λέει, οι υπόλοιποι μαθητές, λέει: γιατί αυτούς και όχι εμάς, οι υπόλοιποι 10, και αρχίζουν και τσακωνότανε για το ποιος θα πάρει τα αξιώματα μετά που θα πεθάνει ο Χριστός και θα είναι στον παράδεισο. Αυτό λοιπόν από την ψυχολογική πλευρά είναι και μια παρηγόρια. Γιατί? Πρώτον, γιατί όπου υπάρχει ομάδα ανθρώπων υπάρχει και αλληλεπίδραση. Είτε είναι οικογένεια, είτε είναι ένας πολιτιστικός σύλλογος, είτε είναι μια επιχείρηση με υπαλλήλους, είτε είναι ο σύλλογος διδασκόντων σε ένα σχολείο, οι καθηγητές, είτε είναι οι μαθητές του Χριστού, η ανθρώπινη φύση είναι ατελής. Η ανθρώπινη φύση είναι ανταγωνιστική, η ανθρώπινη φύση συγκρούονται. 2 κοπέλια να έχουμε και τσακώνονται. Έτσι δεν είναι? Αυτοί που μεγαλώνουν παιδιά ή εγγόνια, τα βλέπετε. Λέει: μα όλη μέρος της μέρας τσακώνονται. Όλη μέρος της μέρας τσακώνονται σημαίνει όμως και όλη μέρος της μέρας μονιάζουνε. Γι' αυτό ξανατσακώνονται. Προχθές με είχαν καλέσει και κάναμε κάτι σεμινάρια στο προσωπικό ενός ξενοδοχείου που θα ανοίξει τώρα τον άλλο μήνα στο Ηράκλειο. Και αυτοί το καλοκαίρι έχουν 240 άτομα προσωπικό. Ένα 5-άστερο στο Ηράκλειο. Σου λέω: 240 άτομα προσωπικό. Η Μαχαιρά έχει 100 κατοίκους. Άρα με 240 άτομα προσωπικό είσαστε ένα χωριό. Γιατί λέγανε ότι
υπάρχει διαπληκτισμός και σύγκρουση ανάμεσα στο προσωπικό και ψιλοτσακώνονται και λέω, μα αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό. Είσαστε ένα μικρό χωριό. Το ότι λοιπόν η ανθρώπινη φύση είναι ατελής, φαίνεται και από κάπου αλλού. Την 30 Ιουνίου, ποια γιορτή γιορτάζουμε? Πέτρου και Παύλου, μπράβο Μαρίνα, των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου. Γιατί έτσι γιορτάζουμε μαζί, ξέρετε? Και είναι και στην εικόνα μαζί και αγκαλιασμένοι. Δεν ήταν ποτέ αγκαλιασμένοι όταν ήταν ζωντανοί. Σκοτωνότανε μεταξύ τους. Γιατί ο Απόστολος Παύλος έγινε Απόστολος μετά που είχε πεθάνει ο Χριστός. Όσο ζούσε ο Χριστός, ήταν ο Σαούλ που κυνηγούσε. Ναι, τους κυνηγούσε, τους εκδίωκε, μέχρι που ήρθε η Φώτης και του λέει, Σαούλ, γιατί με καταδιώκεις? Ωραία. Οπότε ήρθε μετά και είχε άποψη. Και του έλεγε ο Πέτρος, πού ήσουν εσύ όταν εμάς μας κυνηγούσανε, όταν εμάς μας καταδιώκανε, πού ήσουν εσύ τώρα να κάνεις κουμάντο? Και σκοτωνότανε μεταξύ τους. Γι' αυτό μετά έφυγε ο ένας και ο Παύλος πήγε Κύπρο και Κρήτη και ο Πέτρος πήγε στη Ρώμη. Να χωρίσουνε. Για να μην τσακώνονται. Πώς είναι μια καλή μάνα που λέει στον πατέρα, πάρε τον ένα γιατί δεν αντέχω τον άλλο, και τσακώνονται μαζί, να τις ξεχωρίσουμε. Οπότε η Εκκλησία τις γιορτάζει μαζί, μήπως χειμωνιάσουν στον παράδεισο. Εντάξει. Δίκιο έχω, Πελαγιό? Ναι. Καλώς τους. Και με αυτά και με αυτά τέλειωσε η 5η εβδομάδα της Σαρακοστής και φτάνουμε στη Μεγάλη Εβδομάδα. Και ξεκινάμε με το Σάββατο του Λαζάρου. Στην ιστορία του Λαζάρου λένε ότι ο Χριστός ήταν φίλος με τον Λάζαρο και τις αδερφές του, τον αγαπούσαν και τον στήριζαν, και έλειψε μερικές μέρες και είχε πάει παραδίπλα για κήρυγμα. Και όταν γύρισε, λέει, στη Βηθεσδά, έμαθε ότι ενώ έλειπε, ο αγαπημένος του φίλος ο Λάζαρος είχε πεθάνει προτριημέρου. Και ζήτησε να τον πάνε μπροστά στον τάφο του Λαζάρου και εκεί που ήταν που είπε, πώς το είπε με την πέτρα, μετακουνήστε την πέτρα. Λάζαρε δεύρον έξω, ναι, αλλά πρώτα είπε στους εκεί, κυλήστε την πέτρα, το βράχο που έφραζε, και μετά είπε το Λάζαρε δεύρο έξω. Λοιπόν, και αυτό εκεί πάλι έχει την εξής διδασκαλία. Λένε ότι ο Χριστός που είχε την ικανότητα να αναστήσει τον νεκρό Λάζαρο, δεν είχε την ικανότητα να κάνει έτσι στην πέτρα και να κυλήσει πέτρα? Γιατί δεν το έκανε? Γιατί λέει ότι είναι σαν να μας λέει, κάνετε εσείς αυτό που περνά από το χέρι σας, την πέτρα μπορείτε να τη σπρώξετε. Κάντε εσείς αυτό που περνά από το χέρι σας και εγώ θα κάνω αυτό που δεν περνά από το χέρι σας. Σηκώστε εσείς το βάρος που είναι η πέτρα και σπρώξτε το να πάει παραπέρα και μετά εγώ θα τον αναστήσω. Και αυτό είναι ότι στο Χριστό προσερχόμαστε με αξιοπρέπεια, όπως και στις δυσκολίες της ζωής προσερχόμαστε με αξιοπρέπεια. Κάνω αυτό που περνά από το χέρι μου, ότι είναι καλύτερο δυνατό, και μετά για το υπόλοιπο κάνω και το σταυρό μου. Ωραία. Δηλαδή όταν είχα αγοράσει εγώ πριν από πολλά χρόνια που είχα αγοράσει τα μάξι μου είχε δώσει η μαμά μου λεφτά να πάρω μια Παναγίτσα, να την κρεμάσω στον καθρέφτη. Ωραία. Ναι, αλλά για να έρθω από το Ηράκλειο στη Μαχαιρά με ασφάλεια θα πρέπει να φοράω ζώνη, να οδηγώ σιγά, να μην έχω πιει κρασί, να μην νηστάζω, να ακολουθώ τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και η Παναγίτσα θα με προστατέψει για την αναποδιά. Εντάξει, αλλά εάν εγώ είμαι ομεθυσμένη και κάνω παράνομη προσπέραση και δεν φοράω ζώνη, η Παναγία θα φταίει? Εντάξει. Οπότε, αυτό είναι από το θαύμα του Λαζάρου και επίσης και το άλλο. Εκεί λέει, η ανθρώπινη φύση του Χριστού εθλίβει που πέθανε ο φίλος του ο Λάζαρος τόσο πολύ που δεν άντεξε και τον ανέστησε. Η ανθρώπινη φύση του Χριστού εθλίβει.
Άρα αυτό μας παρηγορεί όταν ο δικός μας ο άνθρωπος έχει πεθάνει. Το πένθος και η απώλεια είναι απόλυτα φυσιολογική. Και η Παναγία που ήξερε ότι ο γιος της πέθανε μεν αλλά θα αναστηθεί, πάλι έκλαιγε. Τα μυρολόγια της Παναγίας, ο επιτάφιος είναι τα μυρολόγια. Πάλι έκλαιγε στην απώλεια. Δεν γίνεται να χάσουμε κάτι και να μην κλαίμε, να μην στεναχωρηθούμε. Και μάλιστα λένε ότι η θλίψη μας είναι μέτρο της αγάπης μας. Δηλαδή πονάμε στο βαθμό που έχουμε αγαπήσει. Δεν στεναχωριούνται όλοι το ίδιο όταν χάσουν ένα γονιό. Και αν είναι 5 παιδιά, δηλαδή ας πάρουμε τώρα όλοι εμείς εδώ ή 100 ανθρώπους που έχουν χάσει τους γονείς τους. Δεν έχουν στεναχωρηθεί και 100 το ίδιο. Και σε μια οικογένεια που θα είναι 5 παιδιά και θα χάσουν τον ίδιο γονιό, δεν θα στεναχωρηθούν το ίδιο αυτοί οι 5. Το ξέρετε φαντάζομαι, το έχετε δει. Εντάξει. Και επίσης, εδώ πάλι ο δασκάλος μου κύριος Καραγιάννης λέει ότι στις κηδείες αυτός που κλαίει πιο γοερά και σπαρακτικά είναι αυτός που έχει τύψεις. Καταλάβατε, αυτός που έχει ενοχές. Δεν έκανα το καλύτερο που μπορούσα. Αυτός ο οποίος ξέρει ότι έχω τη συνείδησή μου ήσυχη, ό,τι ήταν ανθρωπίνος δυνατό έγινε, κλαίει, στεναχωριέται, αλλά δεν κραυγάζει, γιατί ξέρει ότι εγώ αυτό δεν έχει μετάνοια. Ωραία. Κυριακή των Βαΐων. Όλοι θυμόμαστε και από το σχολείο, στην Κυριακή των Βαΐων, ο Χριστός στο γαϊδουράκι εισήλθη στα Ιεροσόλυμα. Ο βασιλιάς του κόσμου τούτου και του άλλου εισήλθε στα Ιεροσόλυμα καθήμενος στο γαϊδουράκι. Αυτό τώρα φέρνει σε κόντρα όταν βλέπουμε οι υπηρέτες της θρησκείας να μην το τηρούνε, αλλά γιατί εδώ ο Χριστός διδάσκει ότι θα πρέπει να δίνουμε σημασία στην ουσία και όχι στην εικόνα. Η ουσία ποια είναι? Δηλαδή, θυμάμαι πριν από χρόνια, για να σας πω να το καταλάβετε, να το εξηγήσω μάλλον εγώ καλύτερα, είχα μία συνάδελφο η οποία ήταν φιλόλογος και είχε κάνει το μεταπτυχιακό που είχα κάνει και εγώ στην οικογενειακή ψυχοθεραπεία. Τέλος πάντων, μετά από αρκετά χρόνια γνώρισε κάποιον και, δηλαδή ήταν νομίζω 37-38 χρονών όταν γνώρισε κάποιον. Είχε περάσει αρκετά δύσκολα γιατί η μητέρα της όταν εκείνη ήταν 9 χρονό παιδάκι, η μητέρα της πέθανε με ανέβρισμα, 39 χρονό γυναίκα, οπότε πέρασε πολύ δύσκολα παιδικά χρόνια. Σπούδασε στο Ηράκλειο, δεν έφυγε για να μένει κοντά με τον πατέρα της που ήταν χείρος, πούφτα. Και τέλος πάντων 37-38 χρονών γνώρισε κάποιον, παντρευότανε. Στην Αθήνα θα παντρευότανε. Και είχα πάει να τη δω και θα παντρευότανε Αύγουστο. Και εγώ πήγα και την είδα, δηλαδή είχα πάει στην Αθήνα για δουλειά, έτυχε να είναι το Αγίου Νικολάου και μου λέει θα κάνουμε τραπέζι για τον Νίκο το βράδυ, αλλά να σε φιλοξενήσουμε να είσαι και στο τραπέζι στη γιορτή του Νίκου. Και μου έλεγε που έχω πάει και έκλαιγε γιατί έχω πάει σε ένα οίκο για νηφικά και δεν βρίσκω το νηφικό που θέλω και δεν θα είναι καλός ο γάμος και θα καταστρέψω. Της λέω περίμενε τώρα, μισό λεπτό, όπα. Θα σου θυμίσω ότι πριν από 2 χρόνια πίστευες ότι δεν θα παντρευτείς ποτέ σου. Να σου θυμίσω ότι πριν από 2 χρόνια ζούσες με το χείρο τον πατέρα σου στο παιδικό σου υπνοδωμάτιο και όταν εγώ σου έλεγα Κυριακή πρωί, έλα να πάμε βόλτα, να πιούμε ένα καφέ, να διαβάσουμε την εφημερίδα, μου έλεγες όχι, θέλω να καθαρίσω τους αρμούς από τα πλακάκια στο μπάνιο. Εγώ δεν ήξερα ότι καθαρίζουμε και τους αρμούς από τα πλακάκια στο μπάνιο, γιατί ήταν αιμονική εκεί. Να σου θυμίσω ότι πριν από 2 χρόνια δεν πίστευες ποτέ ότι θα γνωρίσεις ένα τόσο αξιόλογο άνθρωπο σαν τον Νίκο. Και μου μιλάς τώρα ότι είσαι 10 μήνες πριν το γάμο και αγχώνεσαι που δεν θα βρεις νηφικό. Είσαι με τα καλά σου. Και μου λέει Μαρία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν εστιάζουμε, παντρεύεται, ποια είναι η ουσία? Η ουσία είναι η δεξίωση ή το μυστήριο ότι βρήκα έναν άνθρωπο και το αφοσιώνομαι για το υπόλοιπο της ζωής μου? Γιατί αυτή εστίασε στη δεξίωση, στο νηφικό και αυτό τη στεναχώρησε. Ωραία. Βαφτίζουμε το παιδί μας. Ποια είναι η ουσία? Ότι παραδίδουμε ένα παιδί στον Χριστό ή ποιος θα παίξει στο γλέντι? Εντάξει.
Αυτό μας δίδαξε η Κυριακή των Βαΐων. Να εστιαζόμαστε στην ουσία και όχι στην εικόνα. Όχι στο φαίνεστε. Τώρα, την Μεγάλη Τετάρτη, μετά από το μυστικό δείπνο, ο Χριστός πήγανε στη Γεστημανή και ζήτησε, τους άφησε τους μαθητές και ζήτησε και ανέβηκε πάνω στο όρος των ελαιών και προσευχήθηκε. Έχουμε πάει με τον μπαμπά μου και τη μαμά μου στη Γεστημανή. Είχαμε πάει στους Αγίους Τόπους, ναι. Και εκεί προσευχήθηκε στον πατέρα του, στον Χριστό Θεό και είπε «Απελθέτω απ' εμού το ποτήριο τούτο». Το θυμάστε από το Ευαγγέλιο αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Στην ψυχολογία εμείς το λέμε ο φόβος του φόβου. Φοβάμαι αυτό που πρόκειται να μου συμβεί, καμιά φορά και πιο πολύ από ό,τι από αυτό που θα μου συμβεί. Αυτό που είναι μπροστά μπορεί να είναι ένα χειρουργείο. Μπορεί να είναι η απάντηση από μια βιοψία. Μπορεί να είναι μια εγκυμοσύνη. Θα πάει καλά, δεν θα πάει καλά. Μπορεί να είναι κάτι στο παιδί μου. Δηλαδή, μια δοκιμασία τη βάζω στο μυαλό μου και λέω πω Θεέ μου. Ακόμα και πέρυσι το καλοκαίρι εγώ μετακόμισα που ήταν μέσα στα δύσκολα της μαμάς μου και έλεγα πω τώρα, τι βουνό είναι αυτό η μετακόμιση. Να ήταν δυνατό με ένα μαγικό ραβδί να μην πρέπει να το περάσω αυτό. Αυτό λοιπόν το πράγμα είναι απόλυτα φυσιολογικό. Να μην αυτομαστιγωνόμαστε. Και μετά φτάνουμε στην Μεγάλη Πέμπτη που είναι η δίκη του Χριστού. Στη δίκη του Χριστού. Που ο Καϊάφας ήταν ο δικαστής που είπε στο τέλος «Νύπτω τας χείρας μου». Ο Πιλάτος, μπράβο. «Νύπτω τας χείρας μου». Αυτό το νύπτω τας χείρας μου δεν είναι δικιά μου ευθύνη, δεν φταίω εγώ. Αυτό, τώρα βέβαια έτσι έπρεπε να γίνουν γιατί έπρεπε να φανεί η δόξα του Χριστού, αλλά να το πάρουμε εμείς αυτό στη δικιά μας τη ζωή. Στη δικιά μας τη ζωή. Το παιδάκι της προάλλες, το άγγελος στο Ηράκλειο, πέθανε γιατί κάποιοι είπανε δεν είναι δικιά μου δουλειά. Η γειτόνι, η γιαγιά, η κουνιάδα, ωραία. Τώρα πάλι διάβαζα μία κυρία που νομίζω την έσφαξε, την κατασκότωσε ο άντρας της και λένε ότι η οικογένεια του άντρα της, ενώ ήξερε τα αδέρφια και τα κουνιάδια, της λέγανε εντάξει κάνε λίγο υπομονή, μην διαλύσεις το σπίτι σου για τα παιδιά σου. Ωραία. Αυτό το νύπτω τας χείρας μου, δηλαδή αφού δεν είναι στο σπίτι μου, αφού δεν είναι στην κεφαλή μου, δεν είναι δικιά μου ευθύνη, άσε, κομμάτια να γίνει, δεν συμφέρει ούτε στην ψυχολογία. Κατανοητό. Και φτάνουμε τώρα στη Σταύρωση του Χριστού. Σταυρώθηκε ο Χριστός. Έφυγε ο Χριστός. Με τη φυσική του μορφή δεν ήταν πια κοντά στους μαθητές του. Τι έμεινε μετά? Τι έμεινε? Μέχρι και σε εμάς τώρα 2.000 χρόνια μετά. Τι έχει μείνει? Έμεινε η αγάπη του. Έμειναν τα διδάγματά του. Έμειναν οι αξίες του. Έμειναν οι παραβολές του. Τα Ευαγγέλια ήταν των μαθητών του, δεν ήταν τα δικά του. Έμειναν τα λόγια του, αυτό είπα, τα διδάγματά του. Έμειναν τα θαύματά του, δηλαδή τα έργα του. Όταν ένας άνθρωπος φεύγει από τον κόσμο αυτό, τι μένει? Η αγάπη που άφησε πίσω του, τα λόγια που οι αξίες του, τα παραμύθια του, τα έργα του. Αυτά μένουνε. Εμείς τώρα, εμένα γεμίζει την ψυχή μου η μνήμη της αγάπης της μαμάς μου. Πόσο πολύ με αγαπούσε και που το έδειχνε με κάθε της τρόπο. Τα λόγια της που μου έλεγε «Κοπέλα μου, εσύ πολύ δουλεύεις, μα να ξεκουράζεσαι μια ουρά, κοπέλα μου». Οι αξίες της, έμειναν οι αξίες της. Το τι πρέσβευε, Παρασκευή, όχι, εγώ δεν θα φάω. Βρε μαμά, είσαι άρρωστη, ο Παπαμιχάλης σου λέει επιτρέπεται. Όχι, δεν πειράζει, όχι, εγώ δεν θα φάω σήμερα. Έμειναν οι ιστορίες που έλεγε, οι παραβολές της, οι μαντινάδες της και τα έργα της. Τα έργα, τελειώνουμε τώρα, 2 λεπτά ακόμα. Ναι. Τα έργα της είναι τα κεντήματά της, τα πλεχτά της, οι δεσές της,
τα δώρα της, αυτά είναι τα έργα της. Ωραία. Οι άνθρωποι που τελειώσανε την εκκλησία, νομίζω ο παππούς μου Καντηρομανόλης ήταν λίγο κοπέλι όταν τα θεμελιώνανε την εκκλησία. Μπορεί να έχουν πεθάνει, έχουν μείνει τα έργα τους όμως. Ναι, την Αγία Τριάδα. Εδώ ο σύλλογος κάποιοι αφήνουν έργο. Το χτίσανε. Μπορεί να αφήσουμε ένα πλεχτό στα παιδιά μας ή μπορεί να αφήσουμε ένα σπίτι στα παιδιά μας. Μπορεί να αφήσουμε 100 ρίζες ελιές, εντάξει, στα παιδιά μας. Μένουνε τα έργα. Εμείς πήγαμε τις προάλλες και βάζαμε λιπάσματα στις ελιές με τα αδέρφια μου και τα νύψια μου και λέμε, αυτές τις ελιές τώρα τις έχει φυτέψει ο πατέρας μου, ο παππούς μου. Που ο παππούς δεν υπάρχει, αλλά υπάρχουν τα έργα του. Εντάξει, αυτά θα μείνουν, παιδιά. Και ήρθε μετά η Ανάσταση. Ήρθε η Ανάσταση. Οπότε, λέει πάλι ο δάσκαλός μου ο κύριος Καραγιάννης, ο θάνατος στη ζωή ενός ανθρώπου είναι τελεία ή είναι ερωτηματικό? Δηλαδή, επέθανα τελεία και παύλα ή ερωτηματικό, μπορεί και κάτι άλλο να υπάρχει μετά? Εγώ αναπαύομαι με το να σκεφτώ το ερωτηματικό. Ερωτηματικό. Δεν μπορώ με εγγύηση να σας υποσχεθώ ότι υπάρχει, αλλά με παρηγορεί ότι κάτι υπάρχει. Στην ψυχοθεραπεία, λοιπόν, εμείς αυτό το παίρνουμε και λέμε, ο κάθε, σε εισαγωγικά, θάνατος, δηλαδή η κάθε καταστροφή, η κάθε δυσκολία, να είναι τελεία, να είναι ισοπαίδωση ή να είναι αναγέννηση. Επτόχευσα σε μια δουλειά. Να τα αφήσω να με πάρει από κάτω ή να αναγεννηθώ. Πήρα ένα διαζύγιο. Μια χαρά, δεν γινόταν αλλιώς, καλά έκανες. Καλά έκανες. Είναι πολύ καλύτερο ένα υγιές διαζύγιο παρά ένα αρρωστημένο γάμο. Με εγγύηση. Καλά έκανες. Θα είναι αυτό αφορμή να αναγεννηθώ σαν σύντροφος ή θα ξανασυνεχίσω στο ίδιο μοτίβο? Ωραία. Έπαθα ένα θέμα υγείας. Ωραία. Θα είναι αυτό καμπανάκι να αρχίσω να προσέχω τον εαυτό μου τώρα ή θα γίνει ταφόπλακα να με πλακώσει? Εντάξει. Και τέλος, το Πάσχα, κλείνω με αυτό, το Πάσχα στα εβραϊκά σημαίνει πέρασμα. Ήταν αυτό που οι Εβραίοι έφυγαν από την Αίγυπτο που ήταν δούλοι και μοίρασε η θάλασσα και περάσανε απέναντι και μετά έκλεισε η θάλασσα και έπνιξε τους στρατιώτες που τους ακολουθούσανε. Όταν το 2015 πέθανε ένας δάσκαλός μου στην ψυχολογία και ρωτούσαμε μετά, μα πώς μπορεί να επικοινωνήσει κανείς με τους νεκρούς? Υπάρχει επικοινωνία με τους νεκρούς? Μας βλέπουνε? Και ρώτησα έναν πάρα πολύ καλό θεολόγο. Και μου λέει, υπάρχει τρόπος να υπάρξει πέρασμα εκεί που είναι οι ψυχές και αυτό είναι στην εξής μία στιγμή. Στη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας. Την ώρα που ο ιερέας λέει, κατεβάζει τα Άγια. Από εκεί που ξεκινάει και λέει τα σά εκ των σώσι προσφέρομαι. Μέχρι το εξαιρέτως είναι παρούσα όλη η Εκκλησία του Χριστού. Ζώντες και κεκοιμημένοι. Άγιοι και άγγελοι και θνητοί. Άρα λέει, αν εκείνη την ώρα προσευχηθείς και κλείς τα μάτια σου και πεις, μαμά, παππού Μανώλη, γιαγιά Μαρία, παππού Μανώλη, γιαγιά Χαρίκλια, αυτό, επιτρέπει ο Θεός εκείνη την ώρα το πέρασμα και φτάνει ο χαιρετισμός. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ παρήγορο. Οπότε όταν βρεθώ στην εκκλησία, εκείνη την ώρα στέλνω τηλεγράφημα. Εκείνη την ώρα. Και μέχρι εκείνη την ώρα λέμε καλή αντάμωση. Λοιπόν, εγώ τελείωσα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας, για τη συμμετοχή σας.